Μια πριγκίπισσα στα μπουζούκια. Είναι Σεπτέμβριος του 1961 και ο Νάσης μαζί με τη Μαρία Κάλλας φιλοξενούν στη Χριστίνα το πριγκιπικό ζεύγος Ρενιέ Γκρέις Κέλι. Σε κάποια έξοδό τους θα καταλήξουν στη σπηλιά του Παρασκευά στον Πειραιά, όπου τότε μεσουρανούσε το καλλιτεχνικό ζευγάρι Μανώλης Χιώτης Μέρι Λίντα. Εκείνο το βράδυ, η ντίβα της όπερας με τον ιερέα του μπουζουκιού θα έχουν τον παρακάτω διάλογο, όπως τον αποτύπωσε ο δημοσιογράφος και βιογράφος του Ωνάση Δημήτρης Λιμπερόπουλος. Χιώτης. Μεγάλη μας τιμή, κυρία Κάλλας. Δεν έχω λόγια να σας ευχαριστήσω. Κάλλας. Δική μου τιμή, κύριε Χιώτη, γιατί πιστέψτε με ότι η απόψινή βραδιά ήταν η πιο ευχάριστη ψυχαγωγικά της ζωής μου. Σας εκφράζω και τα συγχαρητήρια της πριγκίπισσας που με έβαζε κατά τη διάρκεια των τραγουδιών να της μεταφράζω τα λόγια στα αγγλικά. Χιώτης. Αυτό με φοβίζει. Κάλλας. Να μην σας φοβίζει, γιατί η πριγκίπισσα είναι ερωτευμένη γυναίκα και μου εξέφρασε τον θαυμασμό της όχι μόνο για τη δεξιοτεχνία σας και τη φωνή της κυρίας Λίντα, αλλά και για κάποιους στίχους που προσπάθησα να τους μεταφράσω όσο σωστότερα μπορούσα. Στη συνέχεια, η Γκρέις Κέλι με τη βοήθεια της Κάλλας ρώτησε τον Χιώτη σε τι διαφέρει το μπουζούκι του από τις ηλεκτρικές κιθάρες των Beatles, και ο Χιώτης έδωσε αυτή τη μοναδική απάντηση. Χιώτης. Κυρία Κάλλας, παρακαλώ εξηγήστε στην πριγκίπισσα ότι οι χορδές ηλεκτρικής κιθάρας δονούνται από την πρίζα και οι χορδές του μπουζουκιού κατευθείαν από την καρδιά. Αν τώρα αναρωτιέστε τι δουλειά μπορεί να έχει ο μύθος της όπερας στα μπουζούκια, η απάντηση είναι μάλλον απλή. Η Μαρία Κάλλας ήταν ερωτευμένη γυναίκα. Ακολουθούσε τον Ωνάση τα πάντα. Πήγαινε όπου πήγαινε και εκείνος. Με αφορμή την Κάλλας, ένας πρόχειρος ορισμός του έρωτα. Ερωτευμένος είσαι όταν κάνεις πράγματα τα οποία θεωρούσες αδιανόητα πιο πριν, χωρίς καν να αγκομαχάς. Ο Νάσης από την άλλη, σαν γνήσιος Ανατολίτης, γλέταγε στα μπουζούκια και μαζί με εκείνον και η Κάλλας, που εκείνη την περίοδο είχε επισκεφτεί μαζί του τον Κόκοτα, τον Ζαμπέτα, τον Χιώτη και τη Μέρι Λίντα. Ο Νάσης στα μπουζούκια έδινε σοου. Από την ώρα που πάρκαρε η λιμουζίνα του απ' έξω και ο πορτιέρης ειδοποιούσε την αρχίστρα ότι έρχεται ο κύριος Ωνάσης, τα πάντα άλλαζαν. Σταματούσε το τραγούδι που έπαιζαν και ξεκινάγε το Λεβεντόπεδο Αρίστος. Ήταν ένα τραγούδι που είχε γράψει το 69 ο Λοΐζος για την ταινία Λεβεντόπεδο. Αλλά στον Ωνάση το τραγουδούσε ο Κόκοτας, ο οποίος ήταν αδελφικός του φίλος. Το τραγούδι αυτό έγινε το σήμα κατά τεθέν του Ωνάση σε όλα τα μαγαζιά. Απόσπασμα από το βιβλίο μου και στο ρεφρέν θα μπω ξανά.